Κόκκινο χτυπά ο υδράργυρο στο νησί μας, στον πρώτο μίνι καύσωνα του καλοκαιριού, με τους πολίτες να ζητούν στιγμές δροσιάς από νωρίς το πρωί. Ο μίνι καύσωνας είναι γεγονός, με τους πολίτες να σπέβδουν σε κοντινές παραλίες για να δροσιστούν. Ζεσταίνω, μπαίνω, ξαναβγαίνω, ξαναμπαίνω, αυτό κάνω. Τώρα μόλις βγήκα. Μόλις ζεσταθώ, ξαναμπλουμ. Θα καούμε, θα καούμε. Νομίζω ότι η θάλασσα είναι το καλύτερο, κάτω από τη σκιά σίγουρα. Και στο σπίτι κλιματιστικό. Με σωστή ρύθμιση θερμοκρασίας όμως αυτό, έτσι. Για να κάνουμε και όσον αφορά το κομμάτι της ΔΕΗ, να μπορεί και οικονομία. Αν και δεν αποκλείεται σε πολύ τοπικό επίπεδο και λόγω γεωμορφολογικών χαρακτηριστικών και εξαιτίας της πτώσης των ανέμων, να δούμε και θερμοκρασίες στους 38, ίσως και τους 39 βαθμούς Κελσίου. Στις 10.30 το πρωί, σε πολλά σημεία της πόλης των Χανίων, ο υδράργυρος είχε ήδη σκαρφαλώσει στους 35 βαθμούς. Πολύ ζεστή. Είστε εδώ για διακοπές? Ναι, 6 εβδομάδες στα Χανιά, από Αμερική. Very hot today. Ναι, όντως κάνει πολύ ζέστη, αλλά είμαστε από τη Φλόριντα, οπότε το έχουμε συνηθίσει. Το μεσημέρι ο υδράργυρος άγγιξε τους 35 βαθμούς Κελσίου σε αρκετές περιοχές του νησιού μας, με τη θερμοκρασία να σκαρφαλώνει ακόμη και στους 39 βαθμούς, όπως για παράδειγμα στην περιοχή της Μεσαράς. Εδώ η Κρήτη, εμάς, η θάλασσα και τίποτα άλλο. Τώρα λόγω της βενζίνης που έχει ανέβει στα ύψη, έρχονται όσο πιο κοντά μπορεί ο κόσμος. Πιστεύω ότι θα το αντέξουμε, γι' αυτό θα το περάσουμε. Με υπομονή, με ηρεμία. Χαρακτηριστικές είναι οι εικόνες και στα Χανιά. Παγωτάκι για να δροσιστείτε. Παγωτάκι να δροσιστούμε. Πάντως εδώ πέρα βλέπω ωραία πράγματα στην Κρήτη. Ήρθαμε από την Αθήνα. Δεν μας πτωεί η ζέστη. Όχι καλά, τι να μας πτωεί. Βλέπεις, δεν φοράμε το καπέλο. Και είμαστε και 75 χρονών. Είναι ζεστή μέρα, αλλά εντάξει, έχουμε συνηθίσει. Το κλίμα δεν πάει καλά στον πλανήτη. Έχει υπερθερμανθεί ο πλανήτης και κάτι πρέπει να γίνει γι' αυτό. Δημότες και επισκέπτες προσπαθούν να δροσιστούν με διάφορους τρόπους στο κύμα ζέστης, το οποίο θα συνεχιστεί και αύριο Παρασκευή. Πώς αντιμετωπίζετε τις καυτές μέρες? Σαλάτα, καρπούζι. Εντάξει, ανεμιστήρα, air condition, παγωμένα, φρουτάκια, τι να κάνουμε. Με το μπάνιο και με την ξάπλα. Μπαίνω κάνα μισάρο και ξαναβγαίνω, κάθομαι λίγο έξω. Θα ξανάρθει πάλι? Ναι, βέβαια, κάθε πρωί είμαι εδώ. Σήμερα ήταν η ωραίτερη ημέρα του καλοκαιριού, από ό,τι κατάλαβα. Όταν η ψυχολογία είναι καλή, όλα είναι καλά. Κάναμε το μπάνιο μας, κουβεντιάζουμε εδώ πέρα, πίναμε το καφεδάκι μας. Με βουτιές στην παραλία προσπαθούν λουόμενοι να αντιμετωπίσουν το μίνι καύσωνα, ενώ όσοι βρέθηκαν στο κέντρο πόλεων, δροσίστηκαν με χυμούς, παγωμένη μπύρα και με άφθονο νερό. Μια χαρά, δεν πειράζει. Ωραία περνάμε και με τους 35. Ελπίζω να πάει καλύτερα, αλλά ήταν τις τελευταίες μέρες πάρα πολύ αέρας, οπότε μας αρέσει τώρα λίγο η ησυχία. Αλλά με τη ζέστη θα μείνουμε στη θάλασσα. Το Σαββατοκύριακο η θερμοκρασία θα αποκλιμακωθεί, σύμφωνα με τον Μανώλη Λέκα. Φαίνεται ότι αυτή η ποιότητα του θερμοκρασιακού πεδίου διατηρείται και την Κυριακή και τη Δευτέρα μάλλον, με τις μέγιστες τιμές να διαμορφώνονται σε άλλες περιοχές κοντά στους 28 με 30 βαθμούς Κελσίου, σε άλλες περιοχές όμως το θερμόμετρο μπορεί να φτάνει και τους 32 με 33, κυρίως σε νότιες περιοχές όπου οι βοριάδες ως καταβατικοί δίνουν λίγο υψηλότερες τιμές.